περάσουμε, δεν είναι άσχημα. Έλα ρε. Λοιπόν, μακάρι να έχουν απέναντι ένα φουκού, να κάνουν surrender, να πάμε παρακάτω. Πάω απ' έξω κανονικό. Τι κάνει αυτός ρε? Παίζει να του έχει κολλήσει, δεν ξέρω τι έχει κάνει. Μαλάκα, τι κάνουν όλοι? Μαλάκα, τι είναι αυτή? Έλα Ρεξ, είμαστε παρέα. Παίζει και ο Γκράγκας. Τους έχουμε. Μαλάκα. Άστος, αρκεί να μην φιντάρουνε πολύ. Μαλάκα, εντωμεταξύ έχω παίξει κάτι παιχνίδια σήμερα. Ναι. Σήμερα έχω παίξει κάτι παιχνίδια, εξαιρετικά μαλάκα. Ναι, εγώ το αντίθετο. Εγώ φέρνω τη χρυσουζιά. Μαλάκα, σου λέω, έχω παίξει παιχνίδια. Στο σκάω στο κεφάλι, έχει πολύ πλάκα αυτή η μαλαγία. Θα πετάξει άλλη τη μαλαγία. Μαλάκα, τι είναι αυτή? Τι ζώα είναι αυτά? Τι έκανε ρε μαλάκα? Μη σε παρασένα. Όχι ρε, δεν νοιάζει. Δεν έχω πάρει σήμερα 4S έχω πάρει μαλάκα, δεν είμαι σε φόρμα. Σκαρακιάει. Πάρτο. Βέβαια μαλάκα, πού έρχεσαι εσύ, πού μπαίνεις? Τώρα έχω και φλάς, ποιος με πιάνει. Για έλα. Το πλάκα. Τι πουτσόνουμπα είναι αυτά? Ωραία θα περάσουμε, δεν είναι άσχημα. Τι είναι αυτό εκεί? Απέναντι. Αυτό... Την άρπαξα. Το ρώφηξε όλο μαλάκα. Το τρελό. Πού πάνε ρε μαλάκα, πού πάνε ρε μαλάκα, πού πάνε τα ζαμπόνια? Μαλάκα. Έτσι θα πει ότι μου που είναι πλάκας. Μπράβο. Ωραίος. Ωραίος. Ωραία ούλτη. Μην είσαι κοντά μου, μην είσαι κοντά μου. Ωραίοι ρε μάγκες, ωραίοι. Τα πιε όλα αυτός. Ναι, ρούφηξε μαλάκα τα καστραβέτσι. Μη το παίρνεις μωρέ μαλάκα, τι μου ηλίφιε. Ωραία ούλτη. Το μαλάκα. Τι μαλάκας είναι αυτός ο Wukong ρε φίλε. Again. Again. Nothing new, nothing changed, same old shit. Είναι μπετόζο. Ο άλλος πέρασε 5 αντιπάλους για να μου κάνει ούλτη. Πλάκες είναι αυτή.
Χτύπα τον! Μαλάκα, πέρασε 5 αντιπάλους για να μου κάνει ulti. Δεν το πιστεύω. Τι βλάκας είναι αυτός. Πνευματικό κέντρο αναπηρίας. Δεν είναι και οι άλλοι κάνουν μαλακίες. Εδώ ρε! Χάζω είναι αυτό. Ulti. Ωραίοι ρε μάγκες. Τι γλίτωσε. Πώς τη γλίτωσε έτσι με το Μαλάκα, είναι του μποφλό όλοι τους ρε. Μόνο τέτοιος ξέρει να παίζει λίγο. Ωραίος Καλά τις έκανες τις ηχαμένες. Ξέρεις ποιος τους κρατάει, μόνο τέτοιος τους κρατάει λίγο, τα λίγια, πώς λέγεται. Σε έπιασε. Ναι, αυτός φέλει μόνο εμένα. Δεν πάει σ' άλλον. Ελάτε κοντά. Ναι ρε, ας τις ακούνε. Τάτα. Εσένα ήθελα. Είναι χαζάρα, δεν ξέρω να παίζουν. Μπράβο, Ιμπά. Παραλίγο. Μισή ζωή της έκοψα. Μαλάκα, τι τις κόψαμε. Η τις κόψαμε. Τις τα πετάξαμε όλα εκεί. Μαλάκα, η μπατή τις κόψαμε, ναι. Βγαίνει. Έλα. Πήγε πίσω. Δεν το χάσει. Ναι, μωρέ μαλάκα, τρελός. Έχω αρχίσει να γίνω με αυτό που συχαίνομαι ρε μαλάκα. Τους γράφω ρε μαλάκα. Θα χωθούνε. Να χωθούν να Και ούλτι της έριξα μαλάκα και εσύ της τα ρίξες όλα. Ο Ταλίγια κόβει. Μόνο αυτός κόβει. Τι? Πίσω. Είναι βλάκιας. Το μπούστι το νόκτιο. Άνα.
φτάνεις. Όπο είναι κουτσόνουμπα ρε. Όπο είναι κουτσόνουμπα. Τι έκανε τώρα χάζος? Θα μας σπάσουν. Σουλή. Ωχ. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Έπρεπε να πάρω πράγματα. Αχ, ήθελα να της το πάρω αυτό. Όχι. Ένα παναγαμηθεί ο άλλος, βάζω κανονικό μετά, Τι σου είπε? Κάτι μου είπε, υπολόγισε σε 45 λεπτά που σημαίνει 2 η ώρα σίγουρα. Μπράβο ρε μαλάκα Ίμπα, μπράβο. Μπράβο. Τι πουστίτσες, Μαλάκα γαμάει ο τέτοιος. Ναι, είναι ωραίος. Είναι παιχταράς, δεν είναι απλά ωραίος. Μ' Τρώω άρεσε κι αυτά πολύ εγώ ωραίος. εσύ να το τελειώνουμε εδώ. Ω! Perfect. Είχα Ω, πέντε. βγήκανε. Ω, βγήκανε από παντού. Ω! One shot! One shot! Two shot! Τι λες? Ω! Ω! Ψώνιζα ρε και δεν... Μαλάκα έκανα 2 παίκτες one shot! Κλαψιάριδες. Τι λένε, γιατί εγώ δεν μπορώ να το κλαίνε. Τίποτα. Όχι, εγώ το γράφω. Εγώ τις προκαλώ. Α, οκ. Δεν λένε τίποτα και τους κράζεις κακομοίριδες. Ναι, δεν μου πει τίποτα. Γραφώ ελληνικά γιατί θέλω ξέρεις να ψωνίσω άμα είναι κανένα δικός μας. Καλά, ναι. Α, το Καλά, στο επόμενο wave θα τελειώσουνε. Α, εντάξει, δεν βιαζόμαστε. Κόμπο. Τις γάμ... Τους δέρνουμε γενικά άσχημα. Άμα κάνουνε λάθος, τη γαμίσανε. It was at this moment that he knew. He fucked up. Με έπιασε. Όχι! Τον πήρα εγώ. Ωραίος. Τον πήρα τον πουτάνα, τον πήρα. Απ' τη μία χαίρομαι γιατί κάνω scale και ανεβάζω πολύ και τέτοια. Απ' την άλλη λέω, άντε ρε μουνάκια, σας βαρέθηκα. Έλα, πάμε να το τελειώσουμε. Πάμε για τη φωτογραφία, έλα. Ω! Α, βγήκε inhibitor, δεν το πιστεύω. Εδώ πίσω. Πάμε ρε, μη τις φοβάσαι. Όχι ρε. Εδώ είμαι κι εγώ. Μάτε.
Τι κόβω! Τι κόβω! Τι κόβω! Τι κόβω! Ω, μην έρθεις πάνω μου, μωρή πουτάνα. Ένα hit είμαι. Τους δίραμε ρε. Τους δίραμε. Έλα φωτογραφία. GG as